Εξόρμηση στην αγορά από νωρίς το πρωί έκαναν σήμερα καταναλωτές σε Χανιά και Ρέθυμνο για να προμηθευτούν τα απαραίτητα εδέσματα για το Σαρακοστιανό τραπέζι. Η κίνηση στην αγορά της Δυτικής Κρήτης ήταν μειωμένη σε σύγκριση με τα προηγούμενα χρόνια, όμως ικανοποιητική για τα δεδομένα των ημερών. Τα πράγματα σχετικά καλά σε σχέση με την κατάσταση και με τις συνθήκες. Νομίζω ότι είναι καλά. Για τα δεδομένα της εποχής έχει αρκετά καλή κίνηση. Βέβαια, η κίνηση έχει μοιραστεί και τις προηγούμενες μέρες, λόγω του ότι ο κόσμος δεν θέλει να συνοστηθεί. Η πατροπαράδοτη λαγάνα, τα θαλασσινά, ο ταραμάς, ο χαλβάς αλλά και τα ζαρζαβατικά που σήμερα έχουν ξεχωριστή θέση στο γιορτινό τραπέζι πολλούνταν στις ίδιες περίπου τιμές σε σχέση με πέρυσι, με το καταναλωτικό κοινό όμως να εμφανίζεται κάπως συγκρατημένο στις αγορές του. Είναι κουμπωμένος ο κόσμος. Εντάξει, δόξα τω Θεώ, κάτι γίνεται όμως. Εντάξει. Θα πάρω λίγες γυαλιστερές και καμιά γαρίδα. Στη δημοτική αγορά των Χανίων η εικόνα φέτος ήταν διαφορετική για τα εστιατόρια, καθώς λόγω των περιοριστικών μέτρων έλειπαν οι παρέες για το άνοιγμα της Σαρακοστής εντός των καταστημάτων. Ωστόσο, οι παραγγελίες για πακέτο έπεφταν βροχή. Άλλες χρονιές είχαμε κόσμο που ερχότανε, καθότανε, κάνανε τις παρέες, περνούσαν ευχάριστα. Τώρα ένα χρόνο οι άνθρωποι είναι, η καραντίνα αυτή είναι όνομα και πράγμα. Ευελπιστούμε να τελειώσει αυτό το πράγμα, να ανοίξουν τα μαγαζιά, να βρούμε όλη την υγεία μας. Και το Σάββατο ξεκίνησα δειλά-δειλά για να εξυπηρετήσω τους πελάτες που 40 χρόνια τους δίνω καθαρά δεύτερα φαγητά σαρακοστινά. Θαλασσινά θα πάρω. Και εδώ θα πάμε στην αγορά μέσα στο Φαμητόπου. Δεκάδες όμως ήταν οι παραγγελίες που δέχτηκαν και τα συνοικιακά καταστήματα σε Χανιά και Ρέθυμνο. Η ζήτηση ήταν αυξημένη κυρίως στα θαλασσινά, ενώ αρκετοί καταναλωτές που θέλησαν να αποφύγουν το συνωστισμό έδιναν τηλεφωνικά τις παραγγελίες τους ακολουθώντας τη μέθοδο του delivery. Και μία μερίδα μη διαχνιστά. Βεβαίως. Τι ώρα θέλετε να είναι έτοιμα? Ωραία. Ωραία. 2 η ώρα θα είναι στο σπίτι σας. Εκτελούμε παραγγελίες που έχουμε πάρει 2-3 μέρες πριν. Είτε σε νοπό είτε σε ψημένο. Υπάρχει μεγάλη ζήτηση για όστρακα, μαλάκια από τον πάγκο, καθώς και είναι και πολύ μεγάλη ζήτηση στην διανομή κατοίκων λόγω των περιοριστικών μέτρων. Και επειδή καθαρά Δευτέρα χωρίς χαρτάετο δεν γίνεται, αρκετοί ήταν οι ρυθμιώτες που ξεχύθηκαν στην παραλία της πόλης κάνοντας τη δική τους προσπάθεια για το πέταγμα του χαρταετού τους.